Decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, solo di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Είχα αυτά τα φρέσκα κρεμμυδάκια πάρα πολύ καιρό μέσα στο ψυγείο και τώρα έχουν αρχίσει και χαλάνε. Οπότε το παίρνει τα βλήνη, θα τα καθαρίσει προσεκτικά. Θα μαγειρέψω πρώτη φορά στη ζωή μου με άνηθο. Γενικά δεν μου αρέσει καθόλου άνηθος, αλλά δοκιμάσαμε ντολμαδάκια στις διακοπές μας και είχαν μέσα άνηθο και τους πήγαινε πολύ. Οπότε θα βάλω μια μικρή ποσότητα. Θα κόψω πρώτα τα πιο λεπτά και μετά τα πιο χοντρά. Η πιο γυαλιστερή πλευρά θα πάει από κάτω.
39 νταλματάκια βγήκανε και φαίνονται πολύ γλυκούλικα. Θα βάλω και λίγο λάδι από πάνω, γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτό είναι λαδερό φαγητό. Λίγο αλάτι. Και θα το καλύψουμε με μερικά σπασμένα φύλλα. Ελπίζω να είναι νόστιμα. Δεν ξέρω, είναι η πρώτη φορά που το κάνω. Βαρύ. Σήμερα δεν έχω αφήσει αυτήν την κατσαρολίτσα σε ησυχία. Wow. Φαίνονται τέλεια. Τηγάνισα και μερικές πατατούλες. Ανυπομονώ. Αλήθεια. Μοιάζουν αυτά εκεί πέρα που φάγαμε. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και ωραία αυτά. Wow.
Εντελώς όμως. Είναι θυστικά και αυτά. Είναι θυστικά όλα. Ωραία, εδώ φτιάξα. Μικρές μπουκές παρακαλώ. Ούτε σε πήρε τηλέφωνο. Τηλέφωνο εδώ. Δηλαδή, όλο το βράδυ. Έχει πλάκα. Θα το προσπερνούσε ρε παιδί μου, έλα μου να κάνεις ασχοληθώ από αυτές, θα ασχοληθεί ας πούμε. Είναι ολόφουσκο. Έχει δώσει και το ναι, διάλα. Τι είναι? Πώς είναι κόρη? Θα θέλουμε. Πάμε.
Τα σημεία που έχουν λιπάκια και φλέβες το κρατάω για να τα δώσω στις γατούλες. Θα τα μαγειρέψω πρώτα, εννοείται. Θα το τηγανίσω και δεύτερη φορά ώστε να γίνουν τραγανά. Nice. Είναι σκληρό. Τέλειο. Δεν έχει έντονη γεύση. Δεν έχει. Όσο λέει το κοτόπουλο έχει τόσο έντονη γεύση. Τα καλύτερα ντάμπλ. Πρέπει να ζητήσουμε sponsor. Ναι.
Πάμε πάλι στο Χαλάνδρι γιατί ο Mr. P έχει πάλι ραντεβού και φοράω αυτά εδώ πέρα τα ρούχα επειδή έχει πάρα πολύ ζέστη. Κοίτα! Μπορείτε να είστε αγαπημένα. Το μόνο που μου άρεσε ήταν αυτό εδώ πέρα το μπλούζο σακετάκι. Αλλά πραγματικά χρειάζομαι αυτή τη στιγμή κάτι τέτοιο. Μέχρι μέσα στο καλοκαίρι. Όλα τα μαγαζιά είναι κλειστά και πραγματικά δεν ξέρω τι να κάνω. Εντάξει, ελπίζω να τελειώσει νωρίς ο Mr. P με το ραντεβού του.
Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. I wish I could stop time, stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Got myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. I wish I could stop time and stay in this moment.